Άγιοι τόποι. Εκεί όπου έστησαν οι άχραντοι πόδες του Κυρίου. Επιμέλεια παρουσίαση πρωτοπρεσβύτερος Ιωάννης Νικολάου. Η Γαλιλαία στα χρόνια του Χριστού ήταν η βόρεια περιοχή της Παλαιστίνης. Οι πρώτοι κάτοικοι της προέρχονταν από τις φυλές Ισάχαρ, Ζαβουλών, Νεφθαλήμ και Ασίρ. Επειδή είχαν επιμιξία με άλλες εθνικές φυλές, οι Εβραίοι δεν τους εκτιμούσαν. Ακόμα και ο Χριστός και οι μαθητές του, όπως και οι χριστιανοί, καλούνταν υποτιμητικά Γαλιλαίοι. Γι' αυτό περιφρονητικά η περιοχή ονομαζόταν Γαλιλαία των Εθνών. Στον λόγο τους είχαν ιδιαίτερη προφορά. Γι' αυτό και ο Πέτρος αναγνωρίστηκε ως Γαλιλαίος από τη λαλιά του. Στη Γαλιλαία υπήρχαν πολλές αξιόλογες πόλεις, όπως η Καπερναούμ, η Ναζαρέτ, η Κανά, η Ναΐν, η Βηθσαϊδά και η Τιβεριάδα. Εκεί επίσης βρίσκεται και το όρος Θαβόρ, στο οποίο μεταμορφώθηκε ο Κύριος 40 μέρες πριν το πάθος του. Αφήνοντας πίσω μας την Ιεριχώ και προχωρώντας προς βορρά, ύστερα από αρκετή ώρα φτάνουμε στην περιοχή της Δεκαπόλεως. Η πρώτη πόλη που συναντούμε είναι η Σκυθόπολη, που σήμερα ανήκει στο κράτος του Ισραήλ. Με το όνομα Δεκάπολη δεν εννοείται ένα ιδιαίτερο γεωγραφικό διαμέρισμα, αλλά το σύνολο 10 ελληνιστικών πόλεων που ιδρύθηκαν από τους διαδόχους του Μεγάλου Αλεξάνδρου, δεξιά και αριστερά του Ιορδάνη ποταμού. Σύμφωνα με το Ρωμαίο σοφό Πλίνιο, τα ονόματα των πόλεων ήταν τα εξής: η Πέλα, τα Γέρασα, η Σκυθόπολη, το Δίον, η Δαμασκός, η Ιππών, τα Γάδαρα, η Ραφανά, η Καναθά και η Φιλαδέλφια, που είναι το σημερινό Αμάν. Στην Παλαιά Διαθήκη, στο βιβλίο της Γενέσεως, παρουσιάζεται η πλούσια αποδοτικότητα του εδάφους της Δεκαπόλεως, που ανήκε στη γη Χαναάν. Κατοικούσαν όμως σε αυτή και πολλοί αλλοδαποί, γι' αυτό και κράτησε το εθνικό της όνομα. Αυτό εξηγεί και την ύπαρξη των χήρων,
ζώων που ήταν ιδιαίτερα σιχαμερά στους Ιουδαίους. Στην Δεκάπολη κήρυξε όσα άκουσε και είδε ο θεραπευθής υπό του Κυρίου δαιμονισμένος στην χώρα των Γεργεσινών, ο οποίος είναι ένας από τους 70 Αποστόλους. Κατά τα χρόνια του διωγμού του Τίτου, το 70 μετά Χριστόν, οι χριστιανοί των Ιεροσολύμων μαζί με τον επίσκοπό τους Σιμεών κατέφυγαν για ασφάλεια στην Πέλα. Το 137 μετά Χριστόν, ύστερα από άδεια του Αδριανού, επέστρεψαν πάλι στα Ιεροσόλυμα. Και κατέπλευσεν εις την χώρα των Γαδαρινών, ή της εστίν αντίπερα της Γαλιλαίας. Εξελθόντι δε αυτό επί τη γην, υπήντησε αυτό ανήρτης εκ της πόλεως, ως είχε δαιμόνια εκ χρόνων ικανών, και ημάτιον ούκ ενεδιδίσκετο, και ενοικία ούκ έμενεν, αλλά εν της μνήμαση. Ιδών δε τον Ιησούν και ανακράξας προσέπεσεν αυτό, και φωνή μεγάλη είπε: «Τι εμεί και εσύ Ιησού Υιέ του Θεού του υψίστου, δέομέ σου μη με βασανίσεις». Παρήγγειλε γάρ το πνεύματι το ακαθάρτο εξερθήν από του ανθρώπου. Πολλής γαρ χρόνης συνειρπάκει αυτόν, και εδεσμεί το αλύσεσι, και πέδες φυλασσόμενος, και διαρρήσον τα δεσμά, ηλάβνε το υπού του δαίμονος εις τας ερήμους. Επιρώτησε δε αυτόν ο Ιησούς λέγον: «Τι σύ εστίν όνομα?» Ο δε είπε: «Λεγεών, ότι δαιμόνια πολλά εισήρθε εις αυτόν, και παρεκάλει αυτόν ή να μη επιτάξει αυτής εις την άβυσσον απελθήν. Ειν δε εκεί αγέλη χείρων ικανών βοσκομένων εν το όρι, και παρεκάλουν αυτόν ή να επιτρέψει αυτής εις εκείνους εισερθήν, και επέτρεψεν αυτής. Εξερθόντα δε τα δαιμόνια από του ανθρώπου, εισήρθον εις τους χείρους, και όρμησεν η αγέλη κατά του κρυμνού εις την λίμνην, και απεπνίγει. Ιδώντες δε οι βόσκοντες το γεγεννημένον έφυγον, και απήγγειλαν εις την πόλην και εις τους αγρούς. Εξήλθον δε ειδεί το γεγονός, και ήλθον προς τον Ιησούν, και έβρον καθήμενον των άνθρωπων, αφού τα δαιμόνια εξελιλήθη, ηματισμένων και σοφρονούντα παρά τους πόδας του Ιησού, και εφοβήθησαν. Απήγγειλαν δε αυτοίς οι ειδώντες πως εσώθη ο δαιμονιστής, και ρώτησαν αυτόν άπαν το πλήθος της περιχώρου των Γαδαρινών απερθήν από αυτόν, ότι φόβο μεγάλο συνήχοντο. Αυτός δε εμβάσει στο πλοίον υπέστρεψεν. Εδέ το δε αυτού ανήρ, αφού εξελιλήθη τα δαιμόνια, είναι συν αυτό. Απέλυσε δε αυτόν ο Ιησούς λέγον: «Υπόστρεφε εις τον οίκο σου και διηγού όσα επίησέσαι ο Θεός». Και απήρθε καθ' όλη την πόλην, κηρύσσον όσα επίησεν αυτό ο Ιησούς. Λίγα χιλιόμετρα μετά τη Σκυθόπολη, οι προσκυνητές μέσα από το λεωφορείο αντικρίζουν το νότιο μέρος της Τιβεριάδος θαλάσσης ή λίμνης Γενισαρέτ. Στα νοτιοανατολικά της λίμνης βρισκόταν η χώρα των Γεργεσινών.
Στους ελληνιστικούς, ρωμαϊκούς και βυζαντινούς χρόνους, η ανατολική πλευρά της λίμνης της Τιβεριάδος ήταν αρεοκατοικημένη. Σε ένα μεγάλο μέρος της ήταν χτισμένες οι ελληνικές πόλεις της Δεκαπόλεως, Γάδαρα και Γέρασα. Στα όρια αυτών των πόλεων, σε ορεινή και απόκρημνη περιοχή, έβοσκαν τους χήρους οι κάτοικοι αυτών των πόλεων, οι οποίοι ήταν σημιτικής καταγωγής και έτρεφαν χήρους παράνομα. Οι Σημίτες είναι ομάδες λαών που κατοικούν στην Αραβική Χερσόνησο και φέρνουν φανερά τα χαρακτηριστικά της Μεσογειακής φυλής. Στους Σημίτες ανήκουν οι Ασσυροβαβυλώνιοι, οι Φίνικες, οι Βόρειοι Εβραίοι και οι Νότιοι Άραβες. Πήραν το όνομά τους από τον Σιμ, τον μεγαλύτερο γιο του Νόε, του οποίου οι απόγονοι θεωρούνται οι Αραμαίοι, οι Εβραίοι, οι Άραβες και άλλοι που παρουσιάζουν και μεγάλη γλωσσική συγγένεια. Τη χώρα των Γεργεσινών επισκέφθηκε ο Χριστός και οι μαθητές του όταν αποφάσισε για πρώτη φορά να περάσει στην απέναντι ανατολική όχθη. Οι τρεις Ευαγγελιστές, Ματθαίος, Μάρκος και Λουκάς, εξιστορούν το θαύμα της θεραπείας του δαιμονιζομένου να γίνεται σε αυτό το απόκρημνο μέρος. Όταν ο Κύριος πρόσταξε τους δαίμονες να φύγουν από τον άνθρωπο και να πάνε στους χήρους, οι χήροι έπεσαν στη θάλασσα και πνίγηκαν. Αυτό το γεγονός δυσαρέστησε τους κατοίκους της περιοχής και είπαν στον Κύριο να φύγει από κοντά τους. Ο θεραπευμένος δαιμονισμένος θέλησε να μείνει κοντά στον Κύριο από ευγνωμοσύνη. Ο Κύριος όμως του είπε να επιστρέψει στο σπίτι και στους συγγενείς του και να κηρύξει σε όλους όσα είδε και άκουσε. Το Ευαγγέλιο μας αναφέρει ότι ο πρώην δαιμονισμένος των Γεργεσινών κήρυξε το Χριστό στη Δεκάπολη. Δαιμόνοντα τον πρώην ανεφημίσομεν, ον εθεράπευσεν κτίστης, εν χώρα Γεργεσίνων, αποστήλας εις τους χήρους τα δαιμόνια, τα εν αυτός θαυμαστών του Χριστού υφηγήτην εν πάση περικύβη. Τιβεριάδος και κόσμου πάντως μεσίτην προς τον ευσπλάχνον. Στα πρώτα χριστιανικά χρόνια, τα Γάδαρα ήταν μια σημαντική πόλη στην Δεκάπολη. Το 303 μετά Χριστόν, επί Διοκλητιανού, μαρτύρησαν εκεί οι Άγιοι Ζαχαρίας και Αλφιός. Ο επίσκοπος της πόλεως αυτής, Σαβίνος, συμμετείχε στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο της Νικαίας το 325 μετά Χριστόν. Επίσης, διαβάζουμε στη βιογραφία του Αγίου Σάβα ότι ο Άγιος μαζί με το μαθητή του Αγαπητό επισκεπτόταν για προσκύνημα τον τόπο αυτό. Τον 4ο αιώνα χτίστηκε εκεί τεράστιο μοναστήρι και ξενώνας με επιβλητική βασιλική
που ήταν από τους μεγαλύτερους ναούς στην Αγία Γη. Το 635 μετά Χριστόν οι Άραβες επιτέθηκαν στην Μπέλα και ύστερα από μια σκληρή αποφασιστική μάχη στον παραπόταμο του Ιορδάνη ποταμού, η Ερομίακα, οι Άραβες νίκησαν τους Βυζαντινούς. Τότε οι Γαδαρινοί διατήρησαν τη χριστιανική τους πίστη και περιουσία έναντι υψηλού φόρου που θα πλήρωναν στους κατακτητές. Ύστερα από το σεισμό που έγινε το 749 μετά Χριστόν, τα Γάδαρα οδηγήθηκαν σε παρακμή. Οι αρχαιολογικές ανασκαφές 1970 έως 1974 υπό τη διεύθυνση του αείμνηστου Έλληνα βιβλικού αρχαιολόγου Βασίλειου Τζαφέρη επιβεβαίωσαν την εκκλησιαστική παράδοση και τους εκκλησιαστικούς συγγραφείς με την αποκάλυψη μεγάλης παλαιοχριστιανικής βασιλικής και μοναστηριού με θαυμάσια ψηφιδωτά δάπεδα και ελληνικές επιγραφές που καταστράφηκαν πιθανόν από σεισμό στις αρχές του 8ου αιώνα, όπως και προαναφέραμε. Τα ερείπια μιας μικρότερης εκκλησίας και ενός μικρού τετράγωνου κτηρίου γύρω από ένα βράχο στην πλαγιά του Λόφου υποδεικνύουν προφανώς την ακριβή θέση του θαύματος. Σήμερα τα Γάδαρα είναι μια πόλη της Ιορδανίας μεταξύ του Ιορδάνη ποταμού και της Αραβικής ερήμου. Αγαπητοί μου, σε αυτό το σημείο ολοκληρώσαμε ακόμα ένα επεισόδιο της εκπομπής Άγιοι Τόποι, εκεί όπου έστησαν οι άχραντοι πόδες του Κυρίου. Χάρητη του Παναγίου και Ζωοδόχου Τάφου, να είστε καλά και ως την επόμενη φορά, γεια και χαρά σας. Άγιοι Τόποι. Εκεί όπου έστησαν οι άχραντοι πόδες του Κυρίου. Επιμέλεια παρουσίαση πρωτοπρεσβύτερος Ιωάννης Νικολάου.